Γεια σας αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Ζώδια και συμβουλές με εμένα, τη Βαλεντίνη Βασιλιάδου. Έτσι, για να αλλάξει η ζωή σας και όχι μόνο. Λοιπόν, ζήτησα από τον αγαπημένο μου Αλέξανδρο να μου αλλάξει και το βιντεάκι. Σας το είχα πει κιόλας στην αρχή, ότι κάθε φορά που θα αλλάζουν και οι εποχές, θα αλλάζουμε και το βιντεάκι. Και μου φτιάξε ένα βιντεάκι απίστευτο και μου είχε αλλάξει ήδη εμένα τη διάθεση. Τόσο πολύ χιονάκι. Ένα χειμωνιάτικο σκηνικό, ένα ωραίο σκηνικό, έτσι για να αλλάξει πρώτα απ' όλα η δικιά μου διάθεση, γιατί και εγώ το βλέπω, αλλά και η δικιά σας η διάθεση. Να κάνουμε ό,τι μπορούμε, σύμφωνα με τα λεγόμενα, αλλά και με το σκηνικό μας, βελτιωνόμαστε. Κάθε φορά βελτιωνόμαστε, προσπαθούμε. Σημασία έχει να προσπαθείς να βελτιώνεσαι στη ζωή σου. Σημασία έχει να προσπαθείς να είσαι δημιουργικός και χρήσιμος στην κοινωνία, αλλά και στους συνανθρώπους σου. Λοιπόν, απολαύστε... Να το γατί. Τα αγαπάω πάρα πολύ τα ζώα και να σας πω και κάτι. Σήμερα για αυτά θα μιλήσουμε. Για τα ζωάκια. Για τα κατοικίδια και όχι μόνο. Γιατί τα ζωάκια δεν είναι μόνο τα κατοικίδια, είναι και αυτά τα οποία είναι τα καημένα έξω στους δρόμους και είναι μόνα τους και ανυπεράσπιστα στις φυσικές και στις καιρικές συνθήκες. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με τα κριάρια και πάλι θα πούμε όμορφα και ενδιαφέροντα πράγματα. Κριάρια μου, στα αισθηματικά ίσως προκύψουν στιγμές έντασης και χρειάζεται να είσαι ψύχρεμος για να μην αφήσεις παρεξηγήσεις να σου χαλάσουν το βράδυ. Εσύ που η μοναξιά έχει γίνει η μόνιμη συντροφιά σου, θα ανακαλύψεις πως κάποια γνωριμία που έχει προκύψει είναι πιο ενδιαφέρουσα από όσο νόμιζες και θα ικανοποιηθείς. Ασχολήσου λοιπόν μαζί της ουσιαστικά. Με την γνωριμία εννοώ. Στα επαγγελματικά παρουσιάζονται διάφορες ευκαιρίες και μάλιστα χωρίς να τις περιμένεις. Έχει το νου σου να τις αναγνωρίσεις και να τις αξιοποιήσεις δεόντως. Ταύρος. Σήμερα θα έχεις τη δυνατότητα και τη διάθεση να αξιοποιήσεις όλες σου τις ικανότητες για να προχωρήσεις στο δρόμο της επιτυχίας. Ό,τι είχες αφήσει στην τύχη του, θα το αναλάβεις προσωπικά και θα τα καταφέρεις περίφημα. Στα αισθηματικά, υπάρχουν θέματα από το παρελθόν που σε κυνηγούν ακόμη και δεν πρέπει να τους αφήσεις περιθώριο να εκδηλωθούν για ακόμα μία φορά και να σου χαλάσουν τη διάθεση. Απέφυγε τις δυσάρεστες κουβέντες και προτίμησε να μιλήσεις με τον σύντροφό σου για ευχάριστα μελλοντικά σχέδια. Και εσείς που είστε μόνοι, κάντε λίγο υπομονή και μη χάνετε τα κριτήριά σας. Στα επαγγελματικά, η μέρα φέρνει κάποιες εντάσεις και πρέπει να είσαι ήρεμος για να μην τραβήξεις τα άκρα και δημιουργηθούν ανεπανόρθωτες καταστάσεις. Δίδυμος. Οι εξωγενείς παράγοντες δημιουργούν ένα κλίμα που σε επηρεάζει έντονα και λόγω της ισχυρής ευαισθησίας σου, αποσυντονίζεσαι και δεν ξέρεις τον τρόπο να τα αντιμετωπίσεις. Άρχισε να χρησιμοποιείς πάλι το μυαλό σου για να ανταπεξέλθεις στις δυσκολίες που προκύπτουν και μείνε ρεαλιστής. Στα αισθηματικά, είναι η μέρα ιδανική για αποφάσεις και ξεκαθαρίσματα. Δώσε τέλος σε ό,τι σου δημιουργεί καταπίεση και δεν σε αφήνει να περνάς καλά. Και αν είσαι ακόμη σε αναζήτηση, έχεις κάθε πιθανότητα να ερωτευτείς και να σε ερωτευθούν. Στη δουλειά, θα έχεις να αντιμετωπίσεις συμπεριφορές που θα σε εκνευρίσουν και ίσως να προκληθούν εντάσεις και προστριβές. Μην ξεφύγεις από τα όρια. Τα οικονομικά σου απ' την άλλη είναι σε καλό δρόμο, καθώς νέες πηγές εσόδων προκύπτουν. Καρκίνος. Ίσως η σειρά που πρέπει να βάλεις στη ζωή σου να ξεκινάει από τον προσωπικό σου χώρο σήμερα, μια και είναι μια καλή ημέρα για να το κάνεις. Ξεκίνησε λοιπόν από αυτό, βάλε τις απαιτούμενες προτεραιότητες και μετά ασχολήσου σοβαρά με σημαντικά θέματα που απαιτούν προσεκτικό χειρισμό. Αν είσαι δεσμευμένος, η σημερινή ημέρα θα έχει κάποιες στιγμές έντασης με τις σχέσεις σου. Βρες την ηρεμία και την υπομονή να λύσεις τα θέματά σου χωρίς φωνές. Και αν η μοναξιά παραμένει κοντά σου, παίρνα μια όμορφη Κυριακή κάνοντας αυτά που σε ευχαριστούν. Η νέα γνωριμία θα έρθει σύντομα. Στη δουλειά, δείξε μεγάλη προσοχή σε κάποιες συνεργασίες που σε προβληματίζουν. Μην αποφασίζεις βιαστικά, γιατί μάλλον θα βγάλεις λάθος συμπεράσματα.
Λιοντάρια. Στα αισθηματικά υπάρχουν κάποια ζητήματα που πρέπει να συζητηθούν στη σχέση σου. Μην διστάσεις να μιλήσεις για ό,τι έχεις στο μυαλό σου. Είναι η μόνη λύση για να σώσεις την κατάσταση. Και για σένα που περιμένεις την καινούργια γνωριμία να έρθει στη ζωή σου, τα μαντάτα είναι καλά και αυτό το βράδυ είναι βέβαιο ότι κάτι όμορφο θα προκύψει αν βγεις έξω και διασκεδάσεις. Η δουλειά σήμερα έχει αρκετές υποχρεώσεις, αλλά με έναν καλό προγραμματισμό θα τα φέρεις όλα σε ένα σημείο εξέλιξης και θα ηρεμήσεις. Ακόμη και τα οικονομικά δείχνουν σημεία ανάκαμψης. Παρθένος. Μια καλή ημέρα για να υλοποιήσεις πολλά από τα σχέδιά σου, όμως μην κάνεις κάποια βιαστική κίνηση γιατί κινδυνεύεις να βάλεις λάθος βάσεις για το μέλλον. Γενικά είσαι ανοιχτός να ακούσεις και άλλες απόψεις και μην γίνεσαι επίμονος μέσα στον ενθουσιασμό σου για κάποια ζητήματα. Στα αισθηματικά, αν είσαι δεσμευμένος, κουβέντιασαι με το σύντροφό σου και μην κρατάς τα προβλήματά σου για τον εαυτό σου. Θα νιώσεις καλύτερα και θα βρείτε από κοινού τις λύσεις για αυτά που σας απομακρύνουν. Και αν ζεις τη μοναξιά, παίρνω όσο καλύτερα γίνεται, χωρίς να αγχώνεσαι. Μια καλή γνωριμία δεν θα αργήσει να φανεί για να σας ανανεώσει και ψυχικά και σωματικά. Τα επαγγελματικά θα χρειαστούν πολλή δουλειά και να τελειώσεις με τις εκκρεμότητες που έχεις αφήσει εδώ και καιρό. Προσοχή με ποιους ανθρώπους μιλάς και ποιους εμπιστεύεσαι. Ζυγός. Οι ξένες υποθέσεις είναι αυτές που σε απασχολούν περισσότερο σήμερα. Πολλοί άνθρωποι θα σε πλησιάσουν για να σου μιλήσουν για δικές τους υποθέσεις και θα σε βαρύνουν αρκετά με τα προβλήματά σου. Μείνε ανεπηρέαστος και μην ψάχνεις να βρεις χρόνο για να τους βοηθήσεις όλους. Κοίταξε λίγο και τις δικές σου εκκρεμότητες που πρέπει να τακτοποιήσεις. Στα αισθηματικά χρειάζεται καλή θέληση και διάθεση για επικοινωνία ώστε να βρεις λύσεις στα προβλήματα που έχεις μέσα στη σχέση σου. Αν είσαι αδέσμευτος θα δεχθείς προσκλήσεις και δεν πρέπει να αγνοήσεις. Στα επαγγελματικά θα παρουσιαστούν κάποιες δουλειές και κάποιες δύσκολες στιγμές που πρέπει να είσαι προετοιμασμένος για όλα. Ωστόσο μπορείς να χειριστείς κάθε κρίσιμη κατάσταση με ψυχραιμία και με τη βοήθεια των συναδέλφων που εμπιστεύεσαι. Σκορπιός. Καλύτερα σήμερα να μείνεις μακριά από άτομα που με τη συμπεριφορά του σου χαλάνε τη διάθεση, γιατί θα σε πάρει από κάτω και μετά άντε να σηκωθείς εσύ, Σκορπιέ. Δεν υπάρχει λόγος να έρχεσαι σε συγκρούσεις και να στεναχωριέσαι. Γενικά, επιστράτευσε την αισιοδοξία σου και όλα θα πάνε πολύ καλύτερα από ό,τι περίμενες. Στα αισθηματικά, είναι στο χέρι σου να περάσεις όμορφες και ρομαντικές στιγμές με τον άνθρωπό σου, αν πάρεις την απόφαση να ξεκολλήσεις από το παρελθόν σου. Πάντως, αν παραμένεις ελεύθερος, η ημέρα φέρνει μια πολύ καλή γνωριμία από εκεί που δεν το περιμένεις. Φέρ' σου λοιπόν αναλόγως και δώσε της μια ευκαιρία. Άλλωστε, δεν έχεις να χάσεις και κάτι. Όσο για τα επαγγελματικά, θα σου δοθεί σήμερα η δυνατότητα να κάνεις νέες και συμφέρουσες συμφωνίες ή να διορθώσεις κάποιες καταστάσεις που στέκονται εμπόδιο γενικά στα σχέδιά σου. Τοξότης. Η σημερινή ημέρα είναι πολύ ευνοϊκή για σένα και δεν πρέπει να επηρεαστείς από τους γύρω σου και να κάνεις πίσω στα σχέδιά σου. Εμπιστεύσου τις ικανότητές σου, αλλά και το ένστικτό σου για να δώσεις τις απαντήσεις που εσύ νομίζεις ότι είναι οι κατάλληλες στα προβλήματα που σε απασχολούν. Στα αισθηματικά τα πράγματα πάνε καλά και αν αποφύγεις κάποιες στιγμές έντασης θα έχεις ένα πολύ όμορφο βράδυ. Μη στέκεσαι σε λεπτομέρειες και μη γίνεσαι τόσο αυστηρός με τον σύντροφό σου. Και εσύ που σε έχει κυκλώσει μοναξιά, να προετοιμαστείς αυτή την ημέρα για φλερτ, άλλωστε θα σε πλησιάσουν και κάποια πρόσωπα για να σε γνωρίσουν καλύτερα. Γι' αυτό δώσε το πράσινο φως. Στη δουλειά πάνε όλα καλά και όπως τα είχες σχεδιάσει, αλλά πρέπει να είσαι σε εγρήγορση για κάθε εξέλιξη ή ευκαιρία που θα θέλει ειδικούς χειρισμούς. Εγώ καιρός. Σήμερα θα πρέπει να πάρεις τις καταστάσεις στα χέρια σου και να δώσεις λύσεις. Θα χρειαστεί να λάβεις σημαντικές αποφάσεις, τις οποίες αποφεύγεις εδώ και καιρό. Αν παραμείνεις ψύχρεμος και δεν κάνεις βιαστικές κινήσεις, θα τα καταφέρεις μια χαρά.
Αλλά προσοχή, γιατί οι συγκρούσεις είναι πιθανές και ευαδίζεις σε λεπτές ισορροπίες. Στα αισθηματικά, αν είσαι δεσμευμένος εγώκερος, μπορείς να περάσεις καλά με τον σύντροφό σου και να αφήσεις στην άκρη τα όποια προβλήματα σας έχουν απομακρύνει τον τελευταίο καιρό. Και εσύ που βαδίζεις σε μοναχικά μονοπάτια, αξιοποίησε το θετικό κλίμα για να κερδίσεις τις εντυπώσεις. Στη δουλειά πρέπει να διώξεις το άγχος για να πάνε καλά τα πράγματα. Μέσα στον πανικό δεν θα κάνεις τις σωστές κινήσεις για την επαγγελματική σου πορεία. Αλλά και τα οικονομικά ακόμα θέλουν και αυτά προσοχή. Υδροχόος. Η δουλειά που έχεις κάνει μέχρι τώρα αρχίζει να αποδίδει και είναι καιρός να απολαύσεις τους καρπούς των κόπων σου. Μπορείς να είσαι αισιόδοξος, καθώς οι σημερινές εξελίξεις θα σε φέρουν κοντά σε αυτά που επιθυμείς. Στα αισθηματικά μπορείς να περάσεις ένα ερωτικό βράδυ, χωρίς άγχος και με πολύ καλή διάθεση. Και αν αυτή την περίοδο αναζητάς το άλλο σου μισό, βγες έξω με φίλους σου, χαμογέλα, απαλλαγμένος από τα άγχη της καθημερινότητας. Τα φλερτ δεν θα λείψουν, αρκεί να είσαι εκεί και να φαίνεσαι καλά. Στη δουλειά, μην είναι ψύχρεμος. Ό,τι και αν συμβεί, μην παρεκτραπείς σε συμπεριφορές που θα βλάψουν την εικόνα σου, αλλά και το κλίμα της συνεργασίας που έχεις δημιουργήσει. Τελειώνουμε με ψαράκια. Σήμερα τα νεύρα σου θα δοκιμαστούν και πρέπει να είσαι προετοιμασμένος για να αποφύγεις τις εντάσεις και τις παρεξηγήσεις. Δείξε κατανόηση και διπλωματία. Κάποιες εξελίξεις θα σε αναστατώσουν, αλλά αν το σκεφτείς καλύτερα, θα είναι υπέρ σου. Στα αισθηματικά, αν ανήκεις στους δεσμευμένους, πριν μιλήσεις στο τέρι σου, σκέψου καλά από πριν τι θα του πεις. Μίλες πράγματα εμβρασμό ψυχής, για τα οποία μπορεί να μετανιώσεις αργότερα. Γίνε συγκεκριμένος στον εαυτό σου, για να μπορέσεις έτσι να εκφράσεις τις επιθυμίες σου και στον άλλον. Και εσύ που κοιμάσαι αγκαλιά με το μαξιλάρι σου, είναι πολύ πιθανό σήμερα να γνωρίσεις το άτομο που θα σε συγκινήσει. Στη δουλειά θα έχεις πολλές υποχρεώσεις, τις οποίες δεν μπορείς να τακτοποιήσεις όλες μαζί. Βάλε ένα πρόγραμμα που θα σε κατευθύνει. Όσο για τα οικονομικά, πρέπει να κινηθείς με σύνηση, χωρίς περιττά έξοδα. Τα ζωδιά μας τελειώσαμε. Αγαπημένες μου και αγαπημένοι μου. Και τώρα, ζώδια και συμβουλές. Ήρθε η ώρα για τις συμβουλές, με εμένα τη Βαλεντίνη Βασιλιάδου. Ήμουνα χτες το βράδυ στο ίντερνετ και ψάχνω διάφορα blog, διαβάζω, ειδήσεις μου στέλνουν στο Facebook, φίλοι, φίλους, διάφορα link, μπαίνω μέσα, κοιτάω, ψάχνω, ανοίγω, βλέπω τι έχει ο κάθε άνθρωπος, κάθε διαδικτυακός φίλος μου μέσα που έχω χιλιάδες, τι έχουν να μου πουν, τι καινούριο έχουν να μου δείξουν. Και πράγματι, μου δείχνουν και μου στέλνουν πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Ευχάριστα, δυσάρεστα, αλήθειες, ψέματα. Το Facebook και γενικά το ίντερνετ έχει πολλά πράγματα. Ό,τι μπορείς να φανταστείς. Άλλωστε είπαμε ότι είναι η πηγή ενημέρωσης, πηγή μάθησης. Και ανάλογα το πώς θα το χρησιμοποιήσει ο καθένας το ίντερνετ. Άλλοι το χρησιμοποιούν μόνο για να φλερτάρουν. Άλλοι το χρησιμοποιούν γιατί θέλουν να μάθουν. Εγώ το χρησιμοποιώ γιατί πρέπει να έχω επικοινωνία με τον κόσμο, γιατί πολλοί κόσμος δεν μπορεί να με δει στην τηλεόραση, με βλέπει όμως και με βρίσκει στο Facebook ή στο ίντερνετ γενικότερα. Και μέσα από εκεί εννοείται ότι έχω και προβάλλω το επάγγελμά μου, αλλά γνωρίζω και πάρα πολύ αξιόλογους και καλούς ανθρώπους. Αρκετούς από αυτούς δε έχουν γίνει και φίλοι μου προσωπικοί, που εννοείται ότι βρισκόμαστε κιόλα και δεν μείναμε μόνο στα μηνύματα του Facebook. Ένας από αυτούς λοιπόν χθες το βράδυ μου έδωσε ένα link, μου το ανέβασε και γράφει κάπου. Ένας δήμαρχος πρέπει να είναι αυτός ή αντιδήμαρχος, δεν θυμάμαι, κάτω προς τα εκεί προς τη Στερεά Ελλάδα, έγραφε και είπε «Μην ταΐζετε τα αδέσποτα, αφήστε τα να ψοφήσουν». Έτσι ακριβώς όπως το σας το λέω. Έτσι ακριβώς όπως το ακούτε. Τώρα, να ήταν ψέματα, να ήταν αλήθεια, δεν το ξέρω. Από κάτω όμως είχε σχολιασμούς και όλοι, εκατοντάδες άνθρωποι, τον βρίζανε. Και μέσα στους εκατοντάδες ήμουνα και εγώ, βέβαια, που έβριζα και εγώ, δεν το συζητάμε.
Εγώ ξέρετε και τι έγραψα. Κακία βέβαια, αλλά εκείνη την ώρα έτσι όπως το είδα, το καημένο, το ζωντανό, όπως το είχε ένα προσωπάκι από ένα σκυλί, τα οποία τα λατρεύω τα σκυλιά. Και που ήταν έτσι μέσα στα αίματα, γιατί άρχισε να βγάζει αίματα επειδή δεν μπορούσε να φάει. Δεν έτρωγε, δεν είχε να φάει αδέσποτο έξω. Και έγραψα από κάτω να τον τουφεκίσουν. Έτσι τόσο μου βγήκε, δηλαδή τόσο πόνος μου βγήκε, που έγραψα να τον τουφεκίσουν αυτόν τον άνθρωπο που είπε έτσι. Γενικότερα όμως, σας το έχω πει και άλλες φορές, το λέω και τώρα, φιλόζωοι βέβαια με αγαπάνε. Άλλοι που δεν τα θέλουν, πιθανότατα να μην με αγαπάνε, δεν με ενδιαφέρει. Εγώ τα λατρεύω τα ζώα. Και τώρα που κάνει κρύο και όπως βλέπετε, το χιονάκι πέφτει, τουλάχιστον στο βιντεάκι μας. Σκεφτείτε λιγάκι, τώρα που κάνει κρύο έξω, ότι υπάρχουν πάρα πολλές ψυχούλες, γιατί αυτά τα αδέσποτα είναι ψυχούλες. Και είναι ψυχούλες που νιώθουν. Τώρα, αν εσείς είστε από τους ανθρώπους που δεν αγαπάτε τα σκυλιά, αυτό δεν σημαίνει ότι αυτά δεν αγαπάνε εμάς τους ανθρώπους. Για την ακρίβεια, είναι τα μόνα όντα επάνω στον πλανήτη, ζωντανά όντα, τα οποία δίνουν αγάπη χωρίς να πάρουν σχεδόν τίποτε. Θέλω λίγο να κοιτάξετε γύρω σας, παράκληση αυτό, αν δείτε κάποιο αδέσποτα να του δώσετε λίγο φαγάκι να φάει ή έστω στο πολύ το κρύο μια στέγη. Τώρα, Βαλεντίνη, θα μου πεις, εδώ έχουμε άστεγους ανθρώπους. Δεν σας είπα ότι δεν λυπάμαι για τους άστεγους, αλλά υπάρχει και η πολιτεία. Και οι άνθρωποι μιλάνε, οι άνθρωποι μπορούν να μπουν μέσα σε ένα σπίτι, σε ένα καταβλισμό, σε ένα κάπου. Το αδέσποτο, οι περισσότεροι το κλωτσάνε, αυτοκίνητα τα χτυπάνε, δεν έχουν να βρουν τίποτε, ψάχνουν μέσα στα σκουπίδια. Είμαι ναι ευαισθητοποιημένη σε ό,τι αφορά τα ζωντανά, ίσως γιατί και τον άνθρωπο που θα τον βοηθήσεις, αυτός θα σε δαγκώσει το χέρι πρώτος, αυτός που θα τον βοηθήσεις, γιατί εγώ αυτό κατάλαβα από τη ζωή μου. Γιατί αυτούς που βοήθησα, αυτό που κατάφερα, αυτό που κάνανε ήταν να μου δαγκώσουν το χέρι που τους βοήθησα. Και επειδή είμαι αρκετά απογοητευμένη, θα έλεγα, από αχάριστους ανθρώπους που υπάρχουν. Και γι' αυτό σήμερα ούτως ή άλλως την εκπομπή τη χαρίζω για τα αδέσποτα ζώα. Για τα ζωάκια μας γενικότερα. Γιατί υπάρχουν και κάποιοι που δεν είναι αδέσποτο, το έχεις. Και το έχεις στο μπαλκόνι. Και καλά κάνεις. Το έχεις στο μπαλκόνι στη βροχή, στην παγωνιά, το πετάς φαγητό μια φορά το μήνα. Για μένα, συγγνώμη, αλλά δεν είσαι καν άνθρωπος. Και όταν είναι πολύ παγωνιά, δεν την αφήνεις την ψυχούλα σου στο μπαλκόνι. Το βάζεις σε ένα δωμάτιο, δεν πειράζει και λίγη τρίχα. Κάνε και καμιά σκούπα ηλεκτρική πότε-πότε, δεν χάλασε ο κόσμος. Οι τεμπέλες πια ήρθανε και ρημάξανε την κοινωνία τόση τεμπελιά. Δεν ξέρουν οι σημερινές, ειδικά οι νέες, δεν θέλουν και δεν ξέρουν να κάνουν τίποτε απολύτως. Έχω πάθει πλάκα με αυτό. Άλλο θέμα είναι, αλλά δεν έχει σημασία. Επί της παρούσης, κολούσε. Αν λοιπόν έχετε κάποιο ζωάκι, είτε στην αυλή σας, είτε στο μπαλκόνι σας, στο πολύ το κρύο, παράκληση και πάλι λέω, βάλτε το μέσα στο σπίτι για εκείνες τις ημέρες. Στο κάτω-κάτω δεν είναι και πολλές οι ημέρες που κάνει τόσο πολύ κρύο στην Ελλάδα. Βάλτε το μέσα γιατί και αυτό κρυώνει. Ή έχετε το ένα σπιτάκι λίγο ζεστό, λίγο κουβέρτες, λίγο ένα στρωματάκι, κάτι οτιδήποτε. Κι εγώ έχω σκυλιά. Το μικρούλικο, ένα κανίστεριέ που έχω, το έχω μέσα στο σπίτι πάντα. Έχουμε όμως και ένα λυκόσκυλο. Το οποίο λυκόσκυλο αυτό είναι έξω. Είναι στην αυλή. Του έχουμε σπιτάκι, του έχουμε μεγάλο στρώμα, όλα. Αλλά όταν κάνει πολύ κρύο, εγώ τουλάχιστον δεν αντέχει η ψυχή μου. Παρόλο που μου λένε στην οικογένεια, δεν κρυώνουν τα λυκόσκυλα, άστο έξω, δεν πειράζει, δεν παθαίνει τίποτα. Εγώ παρόλα αυτά στεναχωριέμαι και όταν φεύγουν όλοι και μένω στο σπίτι, τη βάζω μέσα. Γιατί το λυπάμαι. Γιατί το βλέπω απ' έξω να με κοιτάει και νομίζω ότι κρυώνει. Και το λυπάμαι. Να δω και το γατί. Και τα γατάκια το ίδιο. Αυτά βρίσκουν, είναι μικροσκοπικά, βρίσκουν και χουχουλιάζουν. Τα σκυλιά όμως, ειδικά τα μεγαλόσωμα, που και ο κόσμος υποτίθεται τα φοβάται και τα διώχνει. Να μην τα φοβάστε τα ζώα. Τα ζώα δεν θα σας πειράξουν ποτέ. Οι άνθρωποι είναι αυτοί που θα σας πειράξουν. Για μένα άνθρωπος που δεν αγαπάει τα ζώα και τα σκυλιά δεν είναι καλός άνθρωπος. Είμαι λίγο απόλυτη, το ξέρω, άσχημα ακούγομαι, αλλά είναι το πιστεύω μου αυτό όμως. Όπως και εγώ όπως σέβομαι τα πιστεύω κάποιον άλλο ανθρώπου που λέει «Α, εγώ δεν το έχω με τα σκυλιά». Σεβαστό. Μπορεί να μην
Συμφωνώ, το σέβομαι όμως. Κι εγώ είμαι απόλυτη σε αυτό. Άνθρωπος που δεν αγαπάει, άλλο να μην το έχεις και να μην θέλεις να τα αγκαλιάζεις. Αυτό είναι άλλο. Αλλά το να μην τα θέλεις και να είσαι πολέμιος και τα σκυλιά και να κακοποιείς, ειδικά στο θέμα της κακοποίησης, είναι ένα θέμα δυσβάσταχτο για μένα πια. Σε αυτές τις περιπτώσεις θεωρώ ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι κακοί άνθρωποι. Τόσο απόλυτα το λέω και γνωρίζω ακριβώς τι βγάζω από το στόμα μου αυτή τη στιγμή. Εσείς όμως που με βλέπετε όλοι είστε καλοί άνθρωποι και το ξέρω. Αν τυχόν δείτε κάποιο ζωάκι και περνάει και ξαναπερνάει από εκεί από το σπίτι σας, δεν είπα να το υιοθετήσετε. Τουλάχιστον βγάλτε το ένα κουπάκι κάτι να φάει από το περίσσευμά σας. Και αν κάνει και πολύ κρύο, ξέρω εγώ, κάτι, μια κούτα, κάτι να μπει μέσα, λίγο να ζεσταθεί στο πολύ το κρύο. Αυτά σε ό,τι αφορά τα κατοικίδια, αυτά σε ό,τι αφορά τα αδέσποτα. Και αυτά που λένε για τις φιλοζωικές και για όλα αυτά τα αδέσποτα που μας έχουν κατακλείσει στο Facebook, όλα μια μπούρδα είναι, τίποτα δεν είναι, ψεύτες είναι όλοι, δεν κάνουν τίποτε απολύτως και όποτε τους παίρνεις τηλέφωνο, τη βρίσκεις αδέσποτο, λένε πάνε στην αστυνομία, η αστυνομία λέει πάρε στη φιλοζωική. Κανένας δεν ενδιαφέρεται. Δεν υπάρχουν φιλοζωικές, δεν υπάρχει τίποτα, τίποτα σοβαρό, σοβαρή επιχείρηση σε αυτήν την χώρα σε ό,τι αφορά τα αδέσποτα. Θα μου πεις γιατί υπάρχει για τίποτε άλλο. Όχι, δεν υπάρχει. Τίποτε σοβαρό σε αυτή τη χώρα. Τίποτε που να λειτουργεί σωστά. Δεν υπάρχει σε αυτή τη χώρα. Προχθές με πήρε τηλέφωνο μια κυρία και μου λέει: Αχ, Βαλεντίνη, εσένα θέλουμε να ψηφίσουμε. Να με ψηφίσετε σε τι, να βγω πολιτικός. Αν κατέβω εγώ στις εκλογές και αν βγω, που μπορεί, πολύ πιθανό, γιατί εγώ έχω διάθεση και αγάπη στους ανθρώπους, σας πληροφορώ ότι θα με φάνε λάχανο σε ούτε ένα χρόνο, σε λίγους μήνες. Θα με εξαφανίσουν, ούτε θα ξέρετε που πήγα, ούτε τα κοκαλά μου δεν θα βρείτε. Γιατί? Μα γιατί δεν θα κλέβω και γιατί θα βοηθάω. Και ό,τι είναι θα δίνω. Πιστεύετε εσείς ότι η Ελλάδα δεν έχει λεφτά? Πιστεύετε εσείς ότι η Ελλάδα χρωστάει λεφτά? Όλα, μπείτε μέσα να δείτε, και το χαράτσι ακόμα και η ΔΕΗ, είναι όλα παράνομα. Όλα. Τα έχω βρει όλα στο ίντερνετ και θα τα ανεβάσω όλα πάνω στον τοίχο μου για να ενημερωθείτε κι εσείς. Υπάρχουν και άνθρωποι που κάνουν διαλέξεις πάνω σε αυτό. Και για τις κατασχέσεις των σπιτιών και για όλα. Απλά σας αφήνετε τον εαυτό σας να σας φοβερίζουν. Αυτό είναι λάθος. Γι' αυτό ψάχνομαι εγώ πολύ. Γιατί πρέπει να σταματήσει πια αυτή η τρομοκρατία που επικρατεί. Ευχαριστώ βέβαια πάρα πολύ για την ψήφο εμπιστοσύνης, ότι με αγαπάτε και θα θέλατε να κάνω κάτι, ένα λιθαράκι κι εγώ σε αυτή τη χώρα που ζούμε. Αλλά δυστυχώς το ξέρω ότι δεν πρόκειται να γίνει και πολλά κόμματα, αλήθεια, με πλησίασαν όλα τα χρόνια, αλλά ποτέ δεν είπα ναι, γιατί ξέρω το μέλλον μου, μελλοντολόγος είμαι. Ξέρω ότι θα κερδίσω, αλλά ξέρω ότι θα με εξαφανίσουν αυτοί αμέσως. Γιατί δεν τους συμφέρω. Γιατί εμένα το όνειρο της ζωής μου είναι να βλέπω ανθρώπους ευτυχισμένους γύρω μου. Σε αυτή τη χώρα. Λοιπόν, αγαπημένες μου και αγαπημένοι μου, επειδή τα πράγματα γενικά δεν πάνε καλά, και το βλέπετε κι εσείς, τουλάχιστον στη ζωή σας, για εσάς που δεν πάνε καλά, γιατί για κάποιους μπορεί να πάνε καλά, και εγώ το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Για εσάς όμως που γενικά η κατάσταση και στη δουλειά και στα οικονομικά και γενικότερα μέσα στο σπίτι, αλλά και στη δουλειά σας δεν πάει τίποτε καλά, θα πρέπει να επικοινωνήσετε. Παρατηρείτε τελευταία πάρα πολύ η κατάθλιψη. Θλίψη, κατάθλιψη, πανικός. Πάρα πολύ. Δεν έχετε διάθεση καθόλου να μετακινηθείτε, δεν θέλετε να παλέψετε και να αγωνιστείτε. Είναι επόμενο, με τέτοια πλήση εγκεφάλου που τρώτε όλη μέρα και όλη νύχτα την τηλεόραση, εγώ απορώ πώς ακόμα αντέχετε. Όπως λένε για κάποιοι, καλά που είσαι και εσύ, Βαλεντίνη. Ναι, αλλά ένα πουλί δεν φέρνει την άνοιξη. Ή τουλάχιστον κάντε το άλλο. Αλλάξτε τη δικιά σας ζωή, εσείς προσωπικά. Αφού δεν μπορούμε ο καθένας να αλλάξει όλη την κοινωνία, άλλαξε την οικογένειά σου. Και αν ο καθένας το κάνει αυτό, όλοι εμείς μαζί είμαστε η κοινωνία. Τηλέφωνο λοιπόν σε μένα, στο τηλέφωνο που βλέπετε, γιατί? Για να κάνουμε πρόβλεψη και να δούμε, να προλάβουμε τα γεγονότα, να δούμε τι είναι αυτό που πάει στραβό στην οικογένειά μας ή στην επιχείρησή μας ή γενικά στην κατάσταση της ζωής μας. Ποιος μας έκανε κακό, αν μας έκανε,
Ή μήπως η αρνητική ενέργεια, μήπως το πολύ κουτσομπολιό, η ζήλια και ο φθόνος, από τα ίδια σας τα αδέλφια, ξαδέλφια και πάει λέγοντας. Συμπεθέρες, πεθερές, συνυφάδες, κουνιάδες. Ο χαμός γίνεται, το βλέπω καθημερινά, το συναντώ στο γραφείο μου. Το κακό συναπάντημα τελείως. Και επειδή όλα αυτά συμβαίνουν, δεν πρέπει να μάθουμε από πού προέρχονται και με τι άλλο να τα λύσουμε και να τα διώξουμε. Να φύγει όλη η αρνητική ενέργεια, να ξεκλειδώσει η τύχη σας που έχει κλειδώσει τελείως, να παντρέψετε τα παιδιά σας, να βρουν δουλειά τα παιδιά σας, ο σύζυγός σας, εσείς ο ίδιος ή η ίδια. Αυτά όλα πώς θα αλλάξουν εάν εσείς δεν κουνηθείτε λιγάκι. Πώς θα αλλάξει η ζωή σας αν δεν κάνετε κάτι. Πνίγομαι, Παναγιά μου, βόηθα. Βρε, θα βοηθήσει η Παναγιά. Κούνα και εσύ λίγο τα χέρια σου, κολύμπα. Πάρε τηλέφωνο στη Βαλεντίνη να σου δώσει την κατάλληλη ευχή και προσευχή. Μάθε βασικά τι είναι αυτό που σου συμβαίνει σε σένα και στην οικογένειά σου. Και αν ο καθένας από εμάς διορθώσει τα κακό σκήμενα της ζωής του, να που διορθώθηκε και θα διορθωθεί και η κοινωνία. Ξέρετε πόσοι πολλοί άνθρωποι με πήραν τηλέφωνο και έδωσα το τηλέφωνο της δικηγόρου μου, μιας χρυσής κοπέλας, ο Θεός να την έχει καλά, που βοηθάει χωρίς να ζητάει πολλά λεφτά και δεν κατακλέβει τον κόσμο. Που κι εγώ με αυτήν σώθηκα. Γιατί κι εγώ θύμα απατεώνων δικηγόρων ήμουνα. Δύο μάλιστα. Δύο περάσαν από την. Και οι δύο με ρημάξανε στο σημείο να κοντεύει το σπίτι μου να κατασχεθεί εξαιτίας των κακών χειρισμών των δύο δικηγόρων που δεν με προστάτευσαν. Δεν πειράζει. Ρόδα είναι και γυρνάει. Όλα εδώ πληρώνονται. Σε όλους όλα εδώ πληρώνονται. Αυτό να το θυμάστε. Λοιπόν, μην αφήνετε πλέον τη ζωή σας να κυλάει έτσι. Μην αφήνετε πλέον το άγχος και το φόβο να σας μπλοκάρει. Μπορούμε να την αλλάξουμε τη ζωή μας. Μπορούμε να διώξουμε την αρνητική ενέργεια. Μπορούμε να ξαναφέρουμε την τύχη στη ζωή μας. Το χαμόγελο, το χαμένο χαμόγελο. Την αγάπη. Πρέπει να είμαστε ενωμένοι και αγαπημένοι. Τζάμπα φαγώνονται, τζάμπα σκοτώνονται. Πολύ λίγα χρόνια θα ζήσουμε όλοι. Αυτά τα λίγα χρόνια που είναι στιγμές η ζωή μας, ας είμαστε αγαπημένοι. Είναι αμαρτία στο Θεό, είναι κρίμα να μαλώνουμε και να σκοτωνόμαστε για το τίποτε. Για λεφτά, για δόξα, για εφήμερα πράγματα, τα οποία θα τελειώσουν πάρα πολύ σύντομα. Σκεφτείτε το λιγάκι τι σας λέω. Όσο και να αγωνίζεσαι, όσα σπίτια και να κάνεις, όσα κότερα και να έχεις, θα σταρθείς και θα φύγεις. Και ξέρεις και τι θα λένε στο τέλος, σε αυτούς που τα άφησες, η υγεία του κορόιδου. Αυτό ακριβώς. Γι' αυτό λέω, κοιτάξτε να φτιάξετε τη ζωή σας τώρα, όσο ζείτε τώρα. Και μην λέτε, α, να πληρώσω εκείνο, α, να πληρώσω εκείνο. Θα τα πληρώσεις. Και τι έγινε, αφού σε κλέβουνε. Σε κατακλέβουν παντού. Ψάξε λιγάκι να δεις. Κάνει να τα πληρώσεις. Μήπως έχεις δικαίωμα να μην τα πληρώσεις. Ξέρετε πόσοι άνθρωποι καταφέρθηκαν κατά κάποιων τραπεζών που κάνανε απατεωνίες και αυτή τη στιγμή έχουν αποζημιωθεί από τα πανωτόκια και πανωτόκια. Πολλοί άνθρωποι. Αλλά τολμήσανε. Τι κάνανε, με πήραν τηλέφωνο. Ναι, κυνήγα τους. Και τους κυνήγησε με τον δικηγόρο. Και βλέπω ότι δικαιώνονται. Γιατί πρέπει κάποια στιγμή αυτή η δικαιοσύνη να λάμψει με κάποιο τρόπο. Γι' αυτό πρέπει να κάνουμε πρόβλεψη, γι' αυτό πρέπει να δούμε ποιος είναι αυτός που μας πειράζει, τι είναι αυτό το κακό, να τα βάλουμε σε μία σειρά. Τώρα, εάν δεν μπορείτε να έρθετε στο γραφείο μου, κανένα πρόβλημα, από όποιο μέρος της Ελλάδας ή του κόσμου κι αν είστε, του κόσμου, όχι της Ευρώπης, του κόσμου, γιατί κάνω τηλεφωνική πρόβλεψη και με Αυστραλία και με Αμερική, παντού. Μα στο ίντερνετ, βέβαια, γιατί όχι. Υπάρχει το Skype εδώ τώρα, θαύματα κάνει. Λοιπόν, τηλεφωνική πρόβλεψη, πώς γίνεται. Δεν με παίρνετε τηλέφωνο την ώρα και σας λέω το. Δεν σας κάνω πρόβλεψη. Εννοείται πως όχι. Γιατί αυτή είναι η δουλειά μου άλλωστε. Μου τηλεφωνείτε στο κινητό, αυτό είναι απλό κινητό. Τίποτε άλλο. Μου τηλεφωνείτε για να κλείσουμε τηλεφωνικό ραντεβού. Συγκεκριμένη μέρα και ώρα και με ποιο τρόπο θα γίνει. Αυτό το τηλέφωνο είναι μόνο για πληροφορίες και ή για να κλείσετε ραντεβού στο γραφείο μου ή για να κλείσετε τηλεφωνικό ραντεβού ή για να παραγγείλετε το λαδάκι. Το λαδάκι προσέλκυσης χρημάτων από την Αίγυπτο, μαγικό λαδάκι, προσελκύει χρήματα, δηλαδή ανεβάζει τη δουλειά. Ή η άλλη του ιδιότητα, βρίσκει δουλειά στους ανέργους. Πάρα πολύ σημαντικό. Και να σας πω και κάτι, δεν προλαβαίνω να τα δίνω.
από τον άρχονται και να τελειώνουν και ξαναπαίρνουν. Λαδάκι των χρημάτων με μία σταγόνα μόνο που τρίβουμε στις παλάμες μας ένα σταυρό στο μέτωπο και λέμε κάποια λόγια, συγκεκριμένα λόγια για να... γιατί αυτό που φωνάζουμε στο σύμπαν διαχέεται με ηλεκτρομαγνητικά κύματα και αυτό μας επιστρέφεται στο πολλαπλάσιο. Χρήματα φωνάζουμε, χρήματα θα μας έρθουν. Δουλειά, πελατεία για το μαγαζί μας, την επιχείρησή μας, το γραφείο μας, οτιδήποτε και αν είναι αυτό. Ή δουλειά, να βρούμε δουλειά. Και τι δουλειά θέλουμε να βρούμε. Λαδάκι των χρημάτων. Και μαζί με το λαδάκι των χρημάτων σας στέλνω δώρο ένα καταπληκτικό λιβάνι που το φτιάξα μόνη μου από 7 διαφορετικά λιβάνια. Είναι όλα μου τα υλικά από την Αίγυπτο. Πιο ακριβά λειτουργούν. Σας το στέλνω σε ένα φακελάκι δώρο που διαρκεί το λιβάνισμα πάνω από μήνα. Για να ενεργοποιήσετε και για να γίνει ακόμα πιο δυνατό το λαδάκι των χρημάτων για να έχετε δουλειά. Κάποιοι μου είπαν ότι κέρδισαν 2. Κέρδισαν τον Τζόκερ. Εγώ πιστεύω ότι μέσα στον τελευταίο μήνα της χρονιάς θα κερδίσει κι άλλος από το λαδάκι. Εγώ όχι, γιατί δεν παίζω. Μόνο ένα πρωτοχρονιάτικο παίρνω πάντα. Εγώ γενικά δεν πίστευα στην τύχη και δεν πιστεύω στην τύχη. Ίσως και γι' αυτό γιατί δεν κερδίζω και γι' αυτό και δεν παίζω. Ενώ δίνω νούμερα σε άλλους και τέτοια, κερδίζουν ποσά. Δεν πιστεύω στην τύχη. Εγώ πιστεύω πολύ στη δουλειά. Γι' αυτό και δεν παίζω και τυχερά παιχνίδια. Πιστεύω πολύ στη δουλειά. Πιστεύω πολύ ότι τα χρήματα κερδίζονται με την δουλειά. Μόνο με την εργασία. Και εκτός από το λαδάκι των χρημάτων και το λιβάνι που σας στέλνω μαζί, σας στέλνω και σαν δώρο το καινούριο το πετράδι που έφτιαξα πλέον για την καινούρια χρονιά. Το πετράδι καλοτυχίας, ευημερίας και υγείας για τη χρονιά του 2014. Το λιβάνι και το πετράδι είναι δώρο από μένα μαζί με το λαδάκι που θα πάρετε. Και φυσικά το λαδάκι της αγάπης. Γιατί? Για να φλερτάρετε, για να έχετε φλερτ, για να έλκετε ερωτικά κάποιους. Τα αγόρια τα κορίτσια και τα κορίτσια τα αγόρια. Ή γιατί θέλετε να έλεξετε ή να ανεβάσετε το ερωτικό πάθος με τον σύζυγό σας, που μετά από τόσα χρόνια έχει μειωθεί. Λοιπόν, πολλοί παραγγέλνουν και τα δύο. Και δεν ξεχνάμε το χεράκι της Φατίμα, το έφερα από το Μαρόκο τώρα. Είναι για το 2014 ένα μπρελόκ απίστευτο, για να ρουφάει όλη αυτή την αρνητική ενέργεια και να σας έχει προστατευμένος από την αρνητική ενέργεια. Πάρτε τηλέφωνο να τα παραγγείλετε. Εγώ σας αγαπάω πολύ και περιμένω το τηλεφώνημά σας. Μην αφήνετε άλλο στην τύχη, τίποτε. Θα κάνετε εσείς την κίνησή σας για να αλλάξει η ζωή σας. Και εγώ είμαι εδώ να σας περιμένω για να σας βοηθήσω. Σας αγαπάω πολύ πολύ. Σας φιλώ γλυκά. Γεια σας.